Πάμε να ξεκινήσουμε να πούμε μερικά πραγματάκια. Ξεκινήσαμε την εκπαίδευση αυτού του στυλού πριν 3 μήνες και θέλω να μου πεις την εμπειρία σου από την εκπαίδευση. Γιατί μας πήρες τηλέφωνο? Γιατί είχα πολλά θέματα με το παιδί. Κυρίως ήταν πάρα πολύ ξεφύγει στο δικό του, είχε τρελό ριάκι με άλλα δουλειά. Δεν μπορούσα να τον βγάλω και ήταν στη δουλειά, με βαθιά και με μεγάλο θέμα. Αυτό ήταν ο λόγος. Πώς πήγε αυτό, πώς βγαίνει τώρα από του λαού σου λάθος? Είναι σαν το σημείο για να αλλάξει εντελώς. Είναι, δεν ξέρω, απίστευτο. Τραβάει. Καθόλου. Τίποτα. Δεν έχει κανένα interaction σχεδόν με άλλα παιδιά, δηλαδή είναι σαν να μην υπάρχει. Έχει φτάσει σε ένα απίστευτο βαθμό που ούτε εγώ δεν περιμένω. Και κάτι επιστακτόταν σε αυτό. Ναι. Τώρα δεν. Τίποτα. Μπράβο. Τέλεια. Τρώει από κάτω, κάναμε και το μάθημα να μην τρώει από κάτω. Δεν τρώει τίποτα. Τέλεια. Οπότε έχει ηρεμήσει. Πήγες και στις διακοπές Ναι, την πήρα με την χρονιά. Ναι. Ήταν οι γονείς μου δεν είχαν την πρώτη εκπαίδευση. Έπαθαν σοκ. Ήταν έτοιμοι να βλέπουν άλλο παιδί. Οπότε όλα πήγανε καλά. Λοιπόν, γι' αυτό πάμε λίγο να κάνουμε την διατηρητική. Ξεκινάμε μαζί. Μαζί. Πολύ ωραία. Και όταν είσαι έτοιμη, θα έχω κάτω. Δεν κάτω. Μπράβο. Πολύ ωραίο. Πολύ ωραία. Το πάμε μαζί. Πάμε. Κάτω. Μπράβο. Πολύ ωραία. Αδάκι. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Πάμε μαζί. Πάμε. Πώς περάσατε τις διακοπές, Καθανιά? Πάρα πολύ ήσυχα. Συνέχεια πηγαίνουμε βόλτες, πήγαμε για καφέ που αυτό δεν μπορούσα να το κάνω και πριν καθόλου. Με το Winnie. Τι γινόταν στο καφέ? Ήτανε δίπλα μου, σαυλωμένος, πάρα πολύ ήσυχος, πάρα πολύ πάτο, ενώ πριν με το που δεν έχω κάτι, καθώς. Τίποτα, Ναι, τίποτα. Ούτε να βρεθεί στον ίδιο χώρο με άλλη δουλειά, ούτε στον κόσμο. Αγχωνόταν πάρα πολύ. Ενώ δεν είστε. Ήθελα να έχω αγοράσει ένα καινούριο σπίτι. Να έχω πάρει μια δουλειά. Όταν το βρήκες στο δρόμο? Ναι, τον έχω από μέχρι πριν 4 χρόνια. Και από τον έχω από 2 μηνών και είμαι στην αδειοδοτό. Τέλεια. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ για όλα.